Έσω το Ρέιρα. Σο έδιωξε. Δεν μπορούσε ο Σάντσες να βγει να απομακρύνει. Ο Μπαμεγιάν. Λακαζέτ. Όχ. Τι κάνει, βρε κατέβα. Τώρα χάζουμε τον γκολ. Δεν γέρα ρε, παίζεται. Όχ, το μαρκάρι, κόκκινη, βρε εσύ. Κατέβα κάτω. Τον γέρα τώρα ρε, δεν παίζεται ο Μπούστης. Ρε εσύ, κατέβα κάτω. Κουκλέ. Εντάξει, καλά σου είναι.